Καλησπέρα παιδιά, Greek Arts Collector εδώ. Καιρό έχουμε να τα πούμε, καιρό έχουμε να ανοίξουμε κουτί. Και αυτό γιατί έφευγα από εκεί που βρισκόμουν στο εξωτερικό και γυρνάω Ελλάδα. Οπότε είμαι στο τρέξιμο και η δουλειά μου είναι πάνω στο τουριστικό κομμάτι. Οπότε είναι η σεζόν το καλοκαίρι και έτρεχα πανικόβλητος. Γι' αυτό δεν κάναμε βίντεο. Τώρα είμαστε ok, μπορούμε να ξεκινήσουμε ξανά το πρώτο μας βίντεο για αυτή τη σεζόν. Και έχουμε το Select 22-23. Πέρυσι είχαμε ανοίξει το Select 21-22 και μας είχε δώσει Scotty Barnes ένα αυτόγραφο και ένα ωραίο πατσάκι purple. Ελπίζουμε και αυτό το κουτί να μας δώσει κάτι καλό. Και το καλό με την επιστροφή μου στην Ελλάδα είναι ότι θα είμαι πιο κοντά στο community της Ελλάδας και στα γκρουπάκια στο Facebook τρέχουν πράγματα, γίνονται δουλειές. Όπως σας έχω πει, τα link είναι κάτω από τα βίντεο και ελπίζουμε το sports card hobby στην Ελλάδα να ανέβει και να κάνουμε ωραία πράγματα. Μην καθυστερούμε, πάμε να ανοίξουμε αυτό το όμορφο κουτί. Έχει μέσα 3 αυτόγραφα ή memorabilia cards. Να δούμε τι καλό θα βρούμε. Μου έχουν πει όχι χ, οπότε θα προσπαθήσω να το ανοίξω ωραία. Πώς να το ανοίξω ωραία? Πάμε. Okay. Nice. Εδώ πίσω είναι και ο σκύλος μου, ο Κάρλο, ελπίζω να μας φέρει τύχη. Πρώτο φακελάκι. Okay. Είναι hobby box, εννοείται. Το πήρα πριν βγει, οπότε πέτυχα μια πολύ καλή τιμή, κοντά στα $380. Είναι για το συγκεκριμένο κουτί, είναι αρκετά καλή τιμή. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Εδώ είναι κοντά. Nice. Stackham, Paul George, Keegan Murray. Θέλω να κάνω ένα βίντεο και με τη συλλογή μου, γιατί έχουν έρθει πολύ ωραίες καρτούλες από eBay και έχει πολύ Keegan Murray. Ένα blue για να δούμε. Δεν έχει ένα rookie. Spurs, Johnson. Ok, νομίζω είναι αριθμημένη κάρτα. Και από πίσω μια Harden. Ναι, είναι μία κάρτα από 299. Nice. Johnson. Okay. Okay, good. Δεν ξεκινήσαμε άσχημα. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Έχω δει αρκετά ανοίγματα συγκεκριμένου κουτιού και έχω δει αρκετά patch που είναι game words, δηλαδή χρησιμοποιήθηκαν σε αγώνα. Για να δούμε. Το πρώτο μας αυτόγραφο να είναι εδώ, κάτι είναι. Να δούμε. Jalen Green, Houston, Van Fleet, Sensations, DeRozan, Chicago, Stephen Curry, μία silver, ok, και Jeremy Sokan, rookie από Spurs. Nice. Δεν είναι αριθμημένη silver, ok, μία insert, Sensation, όμορφη, σίγουρα δεν είναι αριθμημένη, και η silver, ok, του Stephen. Nice. Και DeRozan. Nice. Για πάμε, επόμενο. Αυτό το βλέπω λίγο παχύ. Trae Young,
Chris Middleton. Αριθμημένη. Την άρχισα απότομα. Κολόκο. Christian Κολόκο, rookie στους Raptors. Is not associated with any game. Nice. Jokic. Ωραίο. Και μια Giannis base. Nice. Κολόκο. Christian Κολόκο. Δεν το ξέρω. Το rookie. Το συγκεκριμένο. Nice. John Davis, Jake LaRavia, Sensation, James Harden, insert, για να δω τι έχει, μια Red, DeRozan, νομίζω είναι αριθμημένη, και Trae Young, απλή, 20/199, good. Nice. Nice. Tereze Maxey, το είπα καλά, ελπίζω να μην το σκότωσα. Kevin Porter Jr. Whoop. Banchero. Wow, το άνοιξα λίγο. Banchero, rookie. Round 1, pick 1, the drafts. It's not associate. Κρίμα αυτό. Πολύ ωραία καρτούλα. Να και Banchero. Μια silver, Van Vliet και Middleton base card. Ωραίο. Αυτό ήταν ωραίο. Nice. Είναι 6/99. Θα το φτιάξουμε μετά. Okay. Και silver του Van Vliet. Nice. Πάμε. Επόμενο. Johnson, ξανά μια base. Booker, Christian Braun, Jalen Williams, ωραίο, νομίζω αυτές δεν είναι αριθμημένες, silver, σωστά θυμάμαι, αλλά είναι ωραία κάρτα και ωραίος rookie, μας κρίσει την base. Για πάμε.
James Harden, Giannis Antetokounmpo, base, Diabate, rookie. Okay. Ένα filler ανάμεσα. Nice. Jaden Hardy, rookie, blue. 0-0-9 από 2-49. Nice. Okay. Και μία Lillard base. Yeah. Come on. Anthony Davis, base. Terry Eason, φαντάζομαι, base. Dyson Daniels, Leonard, μία Silver και Jabari Smith Jr. Trevor Kills, rookie. Bill. Wow! Select and Fuego, Zion. Και πίσω είναι μια tricolor νομίζω. Ναι, δεν είναι αριθμημένη, αλλά είναι όμορφη κάρτα. And Fuego. Porter Jr. Δεν είναι αριθμημένη. Και Klay Thompson, Golden State Warriors, Select. Nice, ωραίες καρτούλες. Fuego. Chet Holmgren, rookie. Houston, rookie. Silver, Kyrie Irving. Nice. Κολόκο, ξανά. Ο rookie. Και Houston Rockets, T.T. Washington Jr. Nice. Έχουμε άλλα 2 πακετάκια που έχουν μείνει. Για να δούμε αν θα βρούμε κάτι δυνατό. Μπανκέρο η κάρτα. Κάτσα να πάρω και το δεύτερο. Ήταν αρκετά δυνατή η καρτούλα. Έχουμε ένα blue πίσω. Wood, Barnes, Scotty, Durant και έχουμε μια blue, rookie. Jake LaRavia, rookie. Nice. 205 από 2,99. Ωραίο. Και Jalen Green, base. Mark Williams, Jimmy Butler, again, Sai, Gilgeous Alexander, Clippers,
Ωραίο patch. Είναι worn. Wow, είναι used. Worn. Χρησιμοποιηθεί σε αγώνα. Τέλειο αυτό. Μια tricolor Middleton, δεν είναι αριθμημένη. Και μια Fred Van Vliet. Nice. Νομίζω η μεγάλη δεν θα χωρέσει. Οκ. Πάμε. Αρκετά ωραίες καρτούλες. Κάποια insert. Νομίζω το Infuego του Zion αρκετά δυνατή. Πανκέρο. Νομίζω εδώ ήταν ό,τι καλύτερο. Το Ότομας. Good. Νομίζω αυτές οι καρτούλες είναι αρκετά καλές, όμορφες. Γενικά το select είναι πολύ ωραίο. Πάμε. Αυτό ήταν το πρώτο μας πακέτο για τη νέα σεζόν. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe, βοηθάνε πάντα. Greek Arts Collector, σας ευχαριστώ πολύ.